την κοινή Ανάσταση πρωτού σου πάθου πιστούμενος, εκ νεκρών ήγηρας των Λάζαρων Χριστέ ο Θεός. Προτού ακόμα εισέρθεις, Χριστέ, εις το εκούσιον πάθος, έδωσες πιστοποιητικών εις όλους τους λαούς της γης σχετικά με την κοινή Ανάσταση, σχετικά με την γενική Ανάσταση, η οποία θα πραγματοποιηθεί των προσδιορισμένων καιρών. Εξαιτίας της Αναστάσεως του Λαζάρου, ο οποίος είχε πεθάνει 4 μέρες, και αυτή η Ανάσταση μας διαβεβαιεί και την ειδική μας Ανάσταση, τη γενική Ανάσταση του ανθρωπίνου γένους. Η Ανάσταση του Λαζάρου διαδραματίστη ως εξής. Ο Κύριος βρίσκεται μακρά από τη Βιθανία κατά τις μέρες εκείνες κατά τις οποίες ο Λάζαρος εισθένησε και πέθανε. Ο Θεός εγνώριζε ότι ο Λάζαρος απέθανε και το ανέφερε στους μαθητάς του ότι ο φίλος μου ο Λάζαρος απέθανε και πρέπει να πάμε να τον εγείρουμε, να τον εξυπνήσουμε. Και χαίρομαι δια τούτο ή να πιστεύσετε στην αποστολή τη μεγάλη στην οποία να σας εκάλεσε ο Θεός, εις το ότι δεν ευρισκόμει εκεί την ώρα που πέθανε ο φίλος μου ο Λάζαρος. Έκτοτε έμειναν 2 ημέρες και εν τω μεταξύ διήνυσα και 2 ημέρες οδηπορίας για να επιστρέψουν στην Βιθανία. Πήγαν στον τάφο και διέταξε να αποτιλήσουν τον Λύβη. Όμως η Μάρθα επεμβαίνει και λέγει, Κύριε, όζει, διότι έχει πεθάνει προ 4 ημερών. Και της λέγει, Μάρθα, δεν σου είπα να πιστεύεις για να δεις την δόξα του Θεού? Και ύψωσε τότε τα μάτια του στον ουρανό και ευχαρίστησε τον πατέρα του. Σε ευχαριστώ, Πάτερ, ότι μου εισήκουσας. Και κατόπιν κραυγάζει με μεγάλη τη φωνή, Λάζαρε, δεύρο έξω. Και ευθύς ο Λάζαρος εξήλθε εκ του μνημείου. Αναισθήθηκε. Είναι λοιπόν ένα σπουδαιότατο γεγονός, το οποίο μας δίδει την πεποίθηση, την απόλυτον, ότι πράγματι μια ημέρα όλοι οι άνθρωποι θα αναστηθούν εκ των τάφων. Την κοινή Ανάσταση. Βεβαίως ο Κύριος είχε αναστήσει προηγουμένως άλλους 2 νεκρούς, την κόρη του Ιαΐρου και τον νεανίσκο της Ναΐν, αλλά ήταν παροδικής σημασίας γεγονότα. Και πρώτα στην περίπτωση της κόρης του Ιαΐρου είπε ότι δεν πέθανε, λέει, ανακοιμάται. Είναι δυνατόν λοιπόν οι καλοθερητές όλων των αιώνων, οι άπιστοι, να πιστέψουν και να δεγγύσουν ότι ήταν κάτι το όχι πραγματικό. Ήταν μια έξω της πραγματικότητας. Όμως η περίπτωση του Λαζάρου δεν δύναται ουδής να το αμφισβητήσει, διότι το λέγεται ταυτέρως. Είχε πεθάνει προ 4 ημερών. Και ξέρουμε ότι ο θάνατος μόλις επέρθει αμέσως αρχίζει η σύψη του σώματος να γίνεται η αποσύνθεση και ξεκινά από το αίμα. Το αίμα χωρίζεται αμέσως στα 2 του στοιχεία. Το αίμα αποτελείται, όπως ξέρουμε, από 2 στοιχεία, από τα ερυθρά αιμοσφαίρια και από τα λευκά αιμοσφαίρια, και αμέσως χωρίζεται και παρουσιάζεται ως να είναι νερό και αίμα, όπως έγινε στην περίπτωση της νύξεως της Φιαβάς του Κυρίου. Έτσι λοιπόν επιβεβαιώθηκε και ο θάνατος του Κυρίου. Αλλά ύστερα από 4 μέρες τα μέλη όλα του σώματος θα έχουν αλλοιωθεί. Όμως την 4η ημέρα ο Κύριος, και το εγνώριζε ότι είχε πεθάνει, αλλά την 4η ημέρα ανέστησε το Λάζαρο, ακριβώς για να πιστοποιήσει εις όλας της γενεάς των ανθρώπων την κοινή Ανάσταση. Ότι μία ημέρα ο Θεός θα αναστήσει και τους ανθρώπους όλους εκείνοι οι οποίοι βρίσκονται μέσα εις τον τάφο από καταβολής κόσμου.